Κυρίες και κύριοι, χαίρετε την απόφαση να σταματήσουν τις εργασίες ανοικοδόμησης κτηρίων στην Πέρσενα της Φωλόης. Πήραν οι εθελοντές της Ηλίας, ενώ από την πλευρά του Δήμαρχος Φωλόης έκανε λόγο για δράνεια και μετέφερε την απογοήτευση των κατοίκων. Από την πλευρά του, ο Δήμαρχος Φωλόης Γιάννης Μαρούντας ξεκαθάρισε καταρχάς ότι όλοι στην αρχή είχαν δεχτεί με ενθουσιασμό και ευχαρίστηση την πρωτοβουλία της εθελοντικής ομάδας της κυρίας Γιαννακούλη. Ωστόσο, πλέον στην τοπική κοινωνία της Πέρσενας επικρατεί αναστάτωση, αγανάκτηση και απογοήτευση, βλέποντας ότι τα έργα δεν προχωρούν. Είπαν ότι θα φτιάξουν την πλατεία ενός πυρόπληκτου χωριού της Πέρσενας. Πολλά. Ελέγχθησαν, μακάρι να γινόντουσαν και τα μισά έστω. Δυστυχώς ελάχιστα, μέχρι τίποτα. Γκρεμίσανε εκεί, ξυλώσανε πλατείες, συντριβάνια, κτίρια. Θα τα φτιάξουμε, θα τα βάψουμε, θα τα σοβατίσουμε, θα κάνουμε πλατείες με πλακάκια. Δυστυχώς όμως μέχρι στιγμής έχει παρέλθει αρκετός καιρός, αρκετοί μήνες, δεν έχει γίνει σχεδόν τίποτα. Το μόνο που έχει γίνει, στα κτίρια, ένα τυχείο μικρό και ένα βάψιμο εσωτερικά και στην πρόσωψη ενός κτηρίου που είναι και πολλαπλής χρήσεως, μπορεί να πει κανείς, αίθουσα, να χρησιμοποιηθεί αυτή η αίθουσα. Οι κάτοικοι είναι ανάστατοι. Πραγματικά εγώ ήμουν ο τελευταίος που επέμενα και έδειξα ιόβιο υπομονή. Σημασία έχει ότι έμεινε ένα χωριό, η καρδιά του χωριού, η πλατεία, να είναι βομβαρδισμένο τοπίο. Καλό να έχουμε εξασφαλίσει αυτά που πρέπει να κάνουμε και μετά να προβούμε και σε κάποιες έτσι φαντασμαγορικές εκδηλώσεις όπως έγινε στο ξεκίνημα και μπράβο να του δώσουμε έμφαση, να το χαρεί ο κόσμος, να το διαφημίσουμε, να διαφημιστούν και αυτοί οι άνθρωποι, οι εθελοντές. Εδώ έφτασα κάποια στιγμή να μην υπάρχει κανείς και αυτή τη στιγμή κανείς. Κάποια εβδομάδα με χαρά μου είπαν ότι ξέρετε θα έχουμε 20 εθελοντές από Δευτέρα. Πρέπει να εξασφαλιστεί το φαγητό. Να εξασφαλιστεί. Μέσω περιφέρειας, με πήραν από την περιφέρεια να εξασφαλιστεί από τα νοσοκομεία. Πήγα μέχρι στην Αμαλιάδα. Την πρώτη μέρα πήγα και εγώ ο ίδιος. Εγώ στην Αμαλιάδα και στον πύργο και έφερα φαγητά. 5 ανθρώπους είδα εκεί πάνω. Για μια εβδομάδα βάψανε κάτι, εξαφανιστήκαν. Εντάξει, ανησυχεί ο κόσμος. Ας έρθει και η κυρία Γιαννακούλη. Εδώ να πει, μου είχε πει μέχρι τον Αύγουστο θα τελειώσει. Όπως είναι αυτά, δεν τελειώνει τον Αύγουστο. Ή και να συμμετέχει και ο Δήμος με κάποια χρηματοδότηση. Ο Δήμος δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει. Ο Δήμος αν φτιάξει κάτι θα το περάσει από δημαρχιακή, αν είναι μικρό το ποσό θα το αναθέσει σε εργολάβο, θα κοπούν εντάλματα, θα κοπούν τιμολόγια. Έτσι δεν μπορεί ο Δήμος να φτιάξει κάτι. Παράλληλα, ο κ. Μαρούντας διευκρίνησε ότι τόσο οι κάτοικοι όσο και ο ίδιος δεν θέλει να παίξουν πλάνα από το χωριό και από τους ίδιους τους κατοίκους και από τον ίδιο στο ντοκιμαντέρ το οποίο γυρίζεται, καθώς όπως εξήγησε δεν υπάρχει και λόγος από την στιγμή που δεν γίνεται κάτι στην περιοχή. Επίσης διευκρίνησε ότι δεν θα κινηθεί δικαστικά εναντίον κάποιου προσώπου, ωστόσο εάν οι εθελοντές κάνουν πίσω, ο ίδιος ο Δήμος θα αναλάβει το έργο για να μην μείνει η καρδιά του χωριού πληγωμένη.